Sometimes I feel like throwing my hands up in the air. I know I can. Γεια σας, καλώς ήρθατε στο πρώτο birthday party του Ιωάννη Out. Σήμερα το θέμα μας είναι Sunset Walk. Θα δούμε μοντέλα, πασαρέλα, φώτα, μουσική, κοκτέιλ, ωραίο κόσμο. Ελπίζουμε να το απολαύσετε και να περάσετε όμορφα. People, can you hear me? There's a message that I'm sending out. I've got the answer to all your problems, and tonight I'll be singing it loud. Just surrender yourself to the rhythm. Put your hands up in the sky. Feel the energy deep inside your system, and leave this world behind. Leave the world behind you. Leave the world behind you. And leave this world behind. Leave the world behind you. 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 And leave this world behind. Ιωάννα, κάνε μια ευχή για το Ιωάννα Out. Εύχομαι πολλές επιτυχίες, πολλές φωτογραφίες και πολλά χρόνια ακόμα δημιουργικά. Πώς σου φάνηκε η επίδειξη μόδας? Πολύ ωραία, πολύ μ' άρεσε. Γενικά σου αρέσει η μόδα? Ναι, μ' αρέσει πολύ. Ποιο αξεσουάρ δεν θα αποχωριζόσουν ποτέ? Μ' αρέσει πάντα αυτό το κάτι που θα κάνει τη διαφορά πάνω σου, όχι κάτι συγκεκριμένο. Ευχαριστώ πολύ. Αλέξανδρε, θέλω να μου πεις το μυστικό μιας όμορφης φωτογραφίας. Νομίζω δεν είναι μυστικό, είναι το χαμόγελο. Άμα χαμογελάμε, σίγουρα βγαίνουμε ωραίοι. Άμα διασκεδάζουμε, χαμογελάμε. Άρα η καλύτερη φωτογραφία είναι η χαμογελαστή φωτογραφία. Ωραία. Και το μυστικό ενός επιτυχημένου πάρτι.
Καταρχήν, όλα εξαρτάται από τους συντελεστές. Θα πρέπει να είναι μια πολύ δεμένη ομάδα για να μπορέσεις να καταφέρεις να πετύχεις και να έχεις ένα ωραίο event. Πιστεύουμε ότι η Sinners, η ομάδα η οποία συνεργαζόμαστε με το Ιωάννη Out, έχει καταφέρει να αλλάξει τα δεδομένα στη διασκέδαση στην πόλη των Ιωαννίνων. Και φυσικά πριν κλείσουμε θέλω να ευχαριστήσω όλους αυτούς που μας υποστηρίξανε για να γιορτάσουμε σήμερα εδώ τα γενέθλια του Ιωάννη Out. Καταρχήν το Photo Gallery. Κατά δεύτερον, τον Αναστάσιο για τα υπέροχα χτενίσματα που έκανε σε όλα τα μοντέλα μας. Ναι. Επίσης, το Project 12 με τα υπέροχα φορέματα και ρούχα των μοντέλων που έδωσε μια τελείως ξεχωριστή νότα στη βραδιά. Και φυσικά θα πρέπει να μην ξεχάσουμε το κατάστημα της Vodafone και την υποστήριξη που μας πρόσφερε στη Χαριλάου Τρικούπη. Ευχαριστούμε πάρα πολύ όλους εσάς που βρεθήκατε εδώ και σας ξαναπεριμένουμε. Και κάτι τελευταίο, αν θες να είσαι in, get out. Get out. Θα κάνεις ευχή για το Ιωάννη Out, που έχει τα πρώτα γενέθλια. Χρόνια πολλά Ιωάννη Out, όλα τέλεια. Είμαστε το καλύτερο team της πόλης. Yeah. Θα ήθελα να κάνεις μια ευχή για το Ιωάννη Out. Λοιπόν, να φτάσει πάρα πολλά likes, να γίνει πάρα πολύ γνωστό, να διοργανώνει πάρα πολύ όμορφα event, με πολύ όμορφο κόσμο και πολλές εκπλήξεις. Ευχαριστώ πάρα πολύ. Μια ευχή για το Ιωάννη Out. Τι να πω, παιδιά, το Γιάννη Out είναι μια υπέροχη ιστοσελίδα. Φαίνεται μάλιστα, τα Γιάννενα γνωρίζουν πάρα πολύ καλά για αυτήν την ιστοσελίδα. Όλα μας τα πάρτι έχουν πολύ κόσμο, φοιτητές, γιαννιώτες. Τι άλλο, να ευχηθώ πολλά χρόνια ακόμη. Πολλές φωτογραφίες. Ναι, πολλές φωτογραφίες, όλα τα event της πόλης. Πασαρέλες, μόδες, μουσική. Φυσικά, ο κόσμος χρειάζεται να ενημερώνεται για όλα. Ευχή για το Ιωάννη Out. Εύχομαι για πολλά χρόνια να συνεχίσει να κάνει τις εκδηλώσεις και πολλές φωτογραφίες. Ωραία. Παρακολουθήσαμε μια όμορφη επίδειξη από τα Mi 60 Energy. Θα ήθελα να σας ρωτήσω αν πιστεύετε εν μέσω κρίσης οι γυναίκες εξακολουθούν να ντύνονται κομψά. Ναι, βεβαίως. Πιστεύω γιατί πάντα μετράει το γούστο και δεν χρειάζεται να είναι αργό ακριβό. Είναι το γούστο και η διάθεση. Ωραία, ευχαριστώ πολύ. Να είστε καλά. Τα παιδιά μαλώνουν, αλλά εμείς θα πάρουμε δήλωση τώρα. Μια ευχή για το Ιωάννη Out. Να τα χιλιάσει, να είναι πάντα έτσι super duper όπως είναι τώρα. Περνάμε καλά στα event του Ιωάννη Out. Περνάμε πάντα τέλεια στα Βγάζουμε event. φωτογραφίες. Είμαι σε όλες. Ναι, είμαι σε όλες. Παίρνεις πολλά like. Ναι. Εντάξει, ωραία. Από εδώ και πέρα θα κάνει και δηλώσεις. Θα κάνω και δηλώσεις. Ναι, Και θα ξεπεράσουμε το track μας όταν τρέμει το χιλάκι. Θα με κρατάει ο Περικλής όμως. Εντάξει. Ευχαριστώ πάρα πολύ. Μία ευχή για το Ιωάννη Out. Να τα κατοστήσει, Χρόνια πολλά. Να τα κατοστήσει. Πάντα τέτοια. να φτάσει στα 50.000 like. 1 εκατομμύριο. Πολλά λες. Παραπάνω θέλουμε όμως. Ένα και κάτι, ένα και ένα. Ένα εκατομμύριο και ένα. Κάνουν 2. Και να είμαστε σε όλα εμείς. Να μην Να είμαστε. συμμετέχουμε. Όχι σε όλα. Ωραία, θες να πούμε για την πασαρέλα που παρακολουθήσαμε. Ήταν πάρα πολύ ωραία η πασαρέλα. Σου άρεσαν τα ρούχα. Πάρα πολύ ωραία τα ρούχα. Πάρα πολύ ωραία τα ρούχα. Τα θέλω όλα. Γίνεται. Χορηγία του Ιωάννη Out. Σε μένα. Γίνεται. Τις καλύτερες ευχές μου. Γίνεται, θα το προσπαθήσουμε. Ναι, ωραία, θα το προσπαθήσουμε. Θέλω να σε ρωτήσω ποιο είναι το αγαπημένο σου αξεσουάρ. Το αγαπημένο μου αξεσουάρ. Στα σκουλαρίκια. Είναι το φετί σου. Ναι. Ένα κοντινό, παιδιά, στο σκουλαρίκι, το ανυπέρβλητο. Εντάξει, δεν είναι τόσο ανυπέρβλητο σήμερα, αλλά μ' αρέσει. Έχει την τσαχπινιά του. Μία ευχή για το Ιωάννη Out. Να γίνουν κι άλλα πολλά τέτοια events, να τα χιλιάσει. Πραγματικά σήμερα ήταν εκπληκτικό όλο το show. Απόλαυσες την παρουσία σου πάνω στην πασαρέλα. Ναι, νομίζω πάρα πολύ. Ένιωθες λίγο αγχωμένος. Ειδικά την πρώτη φορά, ναι, και νομίζω ότι φάνηκε. Όχι, δεν φάνηκε, μην αγχώνεσαι τίποτα, το ξεπέρασες. Ναι, την δεύτερη φορά. Λοιπόν, με θέμα μας τη μόδα, λοιπόν, θα σε ρωτήσω αν πιστεύεις ότι οι Έλληνες, πόσο μάλλον άντρες, είναι stylish people. Νομίζω ότι λίγο πολύ όλοι οι Έλληνες έχουμε το style μέσα μας. Αρκεί να το βγάλουμε προς τα έξω και να φανεί έτσι όμορφο. Παρακολουθείς εσύ τις τάσεις της μόδας. Ναι, νομίζω αρκετά. Ωραία. Και ποιο θα θεωρείς το ωραίο αξεσουάρ για να συμπληρώσει ένα σύνολο. Για μένα μετράει πάρα πολύ το ρολόι, ειδικά σαν έναν άντρα. Ωραία. Στις γυναίκες μου αρέσουν πάρα πολύ τα σκουλαρίκια, ειδικά όταν είναι κρίκι, τρελαίνομαι. Ωραία, ευχαριστώ. Μια ευχή για το Ιωάννη Out. Λοιπόν, Ιωάννη Out, ο Όμιλος, κάθε Κυριακή είμαστε εδώ.
Περνάμε τέλεια με Σύση, Αλέξανδρο και όλα τα παιδιά και όλη την παρέα τους. Και φυσικά το Σπύρο να μας ετοιμάζει ωραία κοκτέιλς. Δεν νομίζω. Αλλά πιστεύω ότι κάθε Κυριακή εδώ με Ιωάννη Out και εύχομαι στο Ιωάννη Out τα καλύτερα. Τέλεια. Ευχαριστώ πάρα Ευχαριστούμε. πολύ. Bye. Μια ευχή για το Ιωάννη Out. Το Ιωάννη Out τα τελευταία χρόνια μας δίνει καθημερινά λύσεις στη διασκέδασή μας. Ενημερώνει τον κόσμο. Ενημερώνει τον κόσμο, πολλά event, πολλές ωραίες καταστάσεις. Ο κόσμος διασκεδάζει, χορεύει σε όλα τα μαγαζιά, όπου κι αν το Ιωάννη Out κάνει την παρουσία του. Αυτά. Τι άλλο. Χαίρομαι. Ωραία. Εύχομαι να Καλό περάσετε καλοκαίρι χρονιά. σε όλους και περνάμε πάντα χαμόγελο όμορφα. και αισιοδοξία. Ευχαριστούμε. Μια ευχή για το Ιωάννη Out. Έμαθα έχετε τα πρώτα σας γενέθλια σήμερα. Εύχομαι πάντα τόσο όμορφες βραδιές. Ωραία. Ευχαριστούμε. Μια ευχή για το Ιωάννη Out. Ένα χρόνο έμαθα ότι κλείνει να τα κάνει 2, 3, 10, ίσως και 1000. Τόσα πολλά, Τόσα πολλά. Θα είσαι εδώ να το γιορτάζεις μαζί μας. Ελπίζω να είμαι, ίσως και δύσκολα, μακάρι να είμαι. Ωραία. Ωραίες οι ερωτήσεις σου, Ναι. αλλά πολύ λίγες. Με εκπλήσεις όμως τώρα. Οι πολιτικοί δέχονται χιλιάδες και απαντάνε στάνταρ. Τις έχω κι εγώ λοιπόν Για στάνταρ πες, να δεν πω το βλέπω το τις σκονάκι. ευχές μου. Όχι, το σκονάκι μου. Λέει, η Ιωάννη Out, ένα χρόνο τώρα. Wow! Ένας χρόνος γεμάτος πάρτι, ξενύχτια, παρουσίες και άφθονο αλκοόλ. Απόψε στον Όμιλο, ίσως το πιο όμορφο μέρος σε όλη την πόλη, το πιο ιδηλιακό τοπίο. Πάμε για δροσερά κοκτέιλ, πάμε μαζί με Ιωάννη Out. Τέλειο! Η καλύτερη ρήμα και η καλύτερη δήλωση που έχω ακούσει μέχρι στιγμής. Ευχαριστούμε πάρα πολύ. Καλό σας βράδυ. Μια ευχή για το Ιωάννη Out. Να τα εκατοστήσει και να διοργανώνει κάθε χρόνο τόσο υπέροχα event όπως και το σημερινό. Ευχαριστώ πολύ. Μια ευχή για το Ιωάννη Out. Εύχομαι να συνεχίσει έτσι, τα events, τα party και αυτό που γίνεται. Να περνάει καλά ο κόσμος. Ναι, έτσι, ναι. Να βγάζει φωτογραφίες. Ναι. Να βγάλεις φωτογραφία μέσα. Θα βγάλεις εδώ μαζί μου. Μαζί σου. Εντάξει. Μαζί σου. Κορίτσια, μια ευχή για το Ιωάννη Out. Εύχομαι χρόνια πολλά και πολλά πάρτι και πολλές φωτογραφίες. Ευχαριστώ πολύ. Θέλω μια ευχή για το Ιωάννη Out. Περισσότερα πάρτι, περισσότερες φωτογραφίες και περισσότερες όμορφες βραδιές όπως σημερινή. Ευχαριστώ. Λοιπόν, Συγχαρητήρια στο Ιωάννη Out που κάνει τέτοια πάρτι. Ελπίζω περνάμε να καλά. γίνονται πάρα πολύ καλά. Τέλεια. Ελπίζω να γίνονται συχνά αυτά τα πάρτι, γιατί στα Γιάννενα λείπει πάρα πολύ. άρα είναι πρωτοτυπή το Ιωάννη Out με τα πάρτι. Πρωτοτυπεί το Ιωάννη Out και σε ένα πρωτότυπο μαγαζί όπως είναι ο Όμιλος. Ωραία. Ευχαριστώ. Χρειαζόταν κάτι τέτοιο, έλειπε από τα Γιάννηνα και μας ευχαριστεί ιδιαίτερος. Ωραία. Ευχαριστούμε. Και το στηρίζουμε πάνω απ' όλα, έτσι. Εννοείται τη στηρίζουμε. Ιωάννη Out. Μια ευχή για το Ιωάννη Out. Ό,τι καλύτερο. Σήμερα γιορτάζει τα πρώτα του γενέθλια. Τι του εύχεσαι? Εύχομαι... Περισσότερα event, περισσότερες φωτογραφίες. Το ξέρεις το site? Το ξέρω, το έχω και στο Facebook. Ωραία. Είμαι φαν. Βγαίνεις φωτογραφίες? Όχι συνήθως, αλλά εντάξει. Ευχαριστούμε. Είμαι ο Χρήστος, Ναι. επωνομαζόμενος Ρονάλντο Ναι. και εύχομαι τα καλύτερα για μένα και την οικογένειά μου. Ωραία. Στείλε και τα σχετικά χαιρετίσματα. Φιλάκια πολλά, μαμά. Αυτά. Εντάξει. Εσύ? Εσύ είσαι στην Ελλάδα, ό,τι δηλώσεις είσαι. Τι δηλώνεις λοιπόν? Ξαναπες μου. Στην Ελλάδα λέω, λένε ότι ό,τι δηλώσεις είσαι. Τι δηλώνεις λοιπόν? Δίδυμος. Ωραία. Λοιπόν, έχω μαζί μου τα μοντέλα. Θα ήθελα να μου κάνουν μια ευχές για το Ιωάννη Out. Πολλά όμορφα event. Many smiles. Τέλεια, πανέμορφα, χαμόγελα. Πολλά happening και τρελή διασκέδαση. Όμορφες εκδηλώσεις μόδας. Τρελή φοιτητική ζωή. Many kisses. Τέλεια! Φαίνεται πως περνάμε όμορφα. Τέλεια.
σκυλάκι. Όχι, κάτ. Κάτ. Ναι. Λήψη τρίτη. Λήψη. Πάμε.